Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Πολλοί έχουν μοιραστεί βιντεάκι και έχουν τραβήξει τα βεγγαλικά και τους δυναμίτες και όλες τις εκδηλώσεις του Πάσχα και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Χαίρομαι, ας πούμε, γιατί βλέπεις τους ανθρώπους τα μοιράζονται, λένε κοιτάξτε τι έγινε, να δείτε κι εσείς, δηλαδή είναι πολύ ωραίο αυτό. Βέβαια η τεχνολογία ενώνει τους ανθρώπους, αλλά η κατάχρηση μπορεί να μας απομονώσει, έτσι. Εγώ δεν είχα σκοπό να κάνω βίντεο για το Πάσχα, γιατί έχω τραβήξει μια φορά την ευχή και έχω τραβήξει και 12 η ώρα που ήταν η Ανάσταση το μεσημέρι, τις μπόμπες που πετάμε, ας πούμε, και έχω τραβήξει και το βράδυ νομίζω στις 12 η ώρα. Πρέπει να έχω 3 βίντεο για το Πάσχα ήδη. Οπότε λέω, αφού περίπου λίγο πολύ εκδηλώσεις είναι οι ίδιες και τραβάμε κάθε χρόνο όλοι μας και δείχνουμε σε γνωστούς και φίλους το τι έγινε με τα μηχανάκια, με τις εικόνες, λέω να μην τραβήξω, δηλαδή εντάξει, να μην γεμίζουμε ας πούμε το YouTube, αλλά από την άλλη, επειδή μου πρότειναν να πάω να τραβήξω, πήγα. Πήγα όμως γιατί σκέφτηκα κάτι διαφορετικό να κάνω και αργή κίνηση δεν έχω ξανακάνει. Και δείτε πόσο ωραίο είναι όταν είναι αργή κίνηση και ανάβει ο άλλος τη φωτοβολίδα και την πετάει και φαίνεται και φλέγεται τη φωτοβολίδα στον αέρα και πηγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω άμα το έχετε δει εσείς ποτέ αυτό σε βίντεο. Εγώ προσωπικά δεν το είχα δει και ποτέ. Οπότε χαίρομαι ιδιαίτερα που το έκανα και δεν θέλω να είναι πολύ μεγάλο το βίντεο. Απλά προσπάθησα να βάλω πολλούς μέσα για να το δείτε κι εσείς και να πείτε να ο πατέρας μου, να ο θείος μου, να ο αδερφός μου. Για να το δείτε όλοι, να δείτε ανθρώπους. Δηλαδή, ανθρώπους είναι αυτό το βίντεο πιο πολύ και λίγο οι θρησκευτικές μας παραδόσεις. Αυτό. Εντάξει, άντε, καλή συνέχεια.